Ελκυστίνδα της Κατιάνας Στρατηγίου. Σταθήκαμε απέναντι, τεντώσαμε τις αντοχές σαν τις νοικοκυρές που τραβάνε τα σεντόνια να έρθουν στα ίσα οι άκρες. Σιδερώσαμε έτσι πιο εύκολα τις υπομονές μας, επιμελώς, αποφεύγοντας τις τσακίσεις, το στραβοπάτημα στο χείλος των γκρεμών. Νοπές σημείωμες των προσπαθειών μας τις αποθηκεύσαμε πριν στεγνώσει η υγρασία των δακρύων, και αυτές για να εκδικηθούν μουχλιάζουν στο μπαουλάκι με τα σπρώρουχα, παρέα με τα παιδικά μας όνειρα.